Λοιπόν, θέλω να καλωσορίσω στο στούντιο τον κύριο Νικόλα Ηλιάδη, είναι καθηγητής ερευνητής στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ για θέματα κλιματικών αλλαγών. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα, καλό μεσημέρι. Να μου δώσετε μόνο μερικά δευτερόλεπτα να πάω στον Κλειάθη Νικολαίδη, γνωστό λειτουργό της μετεωρολογίας και φίλο. Κύριε Νικολαίδη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σας και στους τηλεθετές σας. Κύριε Νικολαίδη, ουσιαστικά είχα διαβάσει, προφανώς είχα κάνει λάθος, ότι ο χειμώνας, σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόγνωσης του Καιρού, θα είχαμε έτσι ένα καλό χειμώνα, βροχερό. Η δική σας η ενημέρωση ποια είναι, δεν ισχύει αυτό τελικά? Λοιπόν, τα θέματα είναι απλά. Υπάρχουν αρκετά κέντρα στον κόσμο τα οποία εκδίδουν εποχικές ή και μεγαλύτερης διάρκειας κλιματικής φύσεως προγνώσης καιρού. Η Κύπρος είναι συνδεδεμένη μέσω του Παγκόσμιου Μετεωρολογικού Οργανισμού με την Μετεωρολογική Υπηρεσία της Σερβίας, η οποία λειτουργεί εκ μέρους του Παγκόσμιου Μετεωρολογικού Οργανισμού για έκδοση προγνώσεων, κλιματικών προγνώσεων για την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτές λοιπόν οι προγνώσεις, οι οποίες θεωρούνται επίσημες προγνώσεις για την Κυπριακή Δημοκρατία, βλέπουν σε εισαγωγικά τον επερχόμενο χειμώνα ότι θα είναι σχετικά θερμός, 1-2 βαθμούς Κελσίου πάνω από την κανονική θερμοκρασία για την εποχή, και δυστυχώς για την περιοχή της Κύπρου σχετικά ξηρός. Αυτό είναι άσχημα, η μέση βροχόπτωση θα κυμανθεί 75%, ίσως και χαμηλότερα γενικά για όλη την περιοχή της Κύπρου. Και αντιλαμβάνεστε ότι εάν αυτή την τριμηνία που περιμένουμε 250 χιλιοστά βροχής δεν τα έχουμε, αντιλαμβάνεστε ότι τεράστια τα θέματα, ναι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Νικολαίδη. Κύριε Ηλιάδη, λοιπόν, δεν είναι καλά τα νέα από τη μετεωρολογία, η πρόγνωση τουλάχιστον. Εσάς σας φέραμε εδώ γιατί οι κλιματικές αλλαγές που επηρεάζουν και τα φαινόμενα του καιρού απειλούν με εξαφάνιση και κυπριακά δάση. Γιατί περί τίνος πρόκειται? Ήταν ωραία εισαγωγή, θα έλεγα, από τον συνάδελφο. Ναι, ζούμε ήδη στη φάση της κλιματικής αλλαγής και η κλιματική αλλαγή θα επιφέρει κάποιες επιπτώσεις ως προς το εύρος εξάπλωσης κάποιων ειδών. Η Κύπρος σήμερα φημίζεται για το φυσικό της πλούτο. Βλέπουμε τους κέδρους τους οποίους κινδυνεύουμε να χάσουμε. Ακριβώς, είναι ένα ενδυμικό είδος. Βρίσκεται μόνο στην Κύπρο το συγκεκριμένο κέντρο, στην περιοχή του δάσους Πάφου, με μικρό εύρος εξάπλωσης. Στα πλαίσια αυτής της ευαισθητοποίησης της κλιματικής αλλαγής που έχουμε σαν Πανεπιστήμιο Φρέντερικ, ένα πρόγραμμα βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή την περίοδο με τον κωδικό διδάκτορ 0609/13. Είναι συγχρηματοδοτούμενο έργο από τα διαθερωτικά ταμεία και την Κυπριακή Δημοκρατία μέσω του Ιδρύματος Προώθησης Έρευνας και αποσκοπεί στη μελέτη του γενετικού αποθέματος και πώς θα μπορέσει αυτό το είδος να ανταποκριθεί στην κλιματική αλλαγή σε αυτό το μικρό εύρος. Γιατί κινδυνεύει λοιπόν ο κέντρος ο Κυπριακός? Είναι περιορισμένη εξάπλωση του. Περιορισμένη. Είναι στις κορυφές των βουνών. Σε μια τέτοια περίπτωση σενάριων κλιματικής αλλαγής δεν έχει να μεταναστεύσει, δεν έχει πού να πάει σε πιο ψυχρά κλίματα. Άρα αυτό είναι ένα. Επομένως, η άνοδος της θερμοκρασίας μειώνει την περίοδο ζωής του. Και περιορίζει το εύρος εξάπλωσης του. Θα περιορίσει το εύρος εξάπλωσης του. Άρα θα έχουμε μια συρρίκνωση σε όλα μας τα είδη. Μια μετακίνηση προς τα ψηλότερα υψόμετρα. Ψηλότερα δεν έχουμε, επομένως. Αφού είναι στα ψηλότερα, τελείωσε. Τι μπορεί να γίνει κάτι? Μπορεί να γίνουν μέσα από συντονισμένα μέτρα διατήρησης και στρατηγικές όπως αυτές βγαίνουν από τα ερευνητικά προγράμματα και την ακαδημαϊκή κοινότητα και σε συνεργασία με τους κυβερνητικούς φορείς που ασκούν τα μέτρα διατήρησης. Μπορείς να ρωτήσω κάτι? Ο κέντρος έχει μια ιστορία στο νησί μας, είναι η μοναδική περιοχή που φυτρώνει. Ο συγκεκριμένος κέντρος. Αυτό θα ήθελα έτσι να το δούμε σε μια ευρύτερη κοινωνική διάσταση, αν θέλετε, με την έννοια ότι ο κέντρος, σύμφωνα με μελέτη, περιγράφεται πρώτη φορά στην Κύπρο από τον Θεόφραστον, τον πατέρα της βοτανικής ιστορίας π.Χ. Γενετικές μελέτες δείχνουν ότι ο κέντρος φύεται στην Κύπρο περίπου 5 εκατομμύρια χρόνια πριν από σήμερα. Ο άνθρωπος στην Κύπρο έχει δώσει σημεία ζωής 10.000 χρόνια. Άρα ο κέντρος. 5 εκατομμύρια μου είπατε. Μάλιστα. 5 εκατομμύρια χρόνια πριν. Άρα ο κέντρος ουσιαστικά, η φύση, αν θέλετε, μας φιλοξενεί εμάς σήμερα. Εδώ ήταν και εμείς ήρθαμε και τη βρήκαμε. Και είναι αυτό που μας περιβάλλει και είμαστε κομμάτι του περιβάλλοντος. Και πάμε να τα καταφέρουμε να χάσουμε και τον κέντρο. Σήμα κατευθείαν της Κυπριακής. Βλέπουμε κάποιες εικόνες από ξηράνσεις που υπάρχουν σήμερα στην περιοχή. Δεν θα έλεγα να τα πάρουμε όλα στο άκρος και να μιλούμε κακοπροαίρετα για τα πάντα και όλα. Είχαμε πριν τους πολιτικούς που το κάνουν αυτό. Εμείς να δούμε κάτι πιο αισιόδοξο, ότι με μια συνετή και λογική προσέγγιση από μέρους μας, με μια πιο οικία φιλική περιβαλλοντική συνείδηση, μπορούμε τουλάχιστον να σώσουμε αυτό που έχουμε σαν κληροδότημα για τα παιδιά μας, για τις επόμενες γενιές. Πώς θα τα ξαναπούμε, κύριε Ηλιάδη, διότι φαντάζομαι είναι σε εξέλιξη η έρευνα σας. Σίγουρα. Και σύντομα, όταν έχουμε τα αποτελέσματα, να σας έχουμε εδώ να μιλήσουμε, γιατί είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα. Ευχαριστώ πολύ.